Φωνή σας, αντιλαμβάνομαι και μόνο από τον τόνο της φωνής και τον τρόπο της συμπεριφοράς σας, την ένταση με την οποία βρίσκεστε. Φαντάζομαι λοιπόν και στα επεισόδια τι ένταση θα είχατε. Εγώ θα πω το εξής, κυρία Θεοδακοπούλου, επειδή δεν θέλω να αγιάζω τα γένια μου, ούτε να λέω ότι τα πάντα είναι καλώς μες στην αστυνομία. Θα πω το εξής, ότι όταν επικρατεί μια πολεμική ατμόσφαιρα, είναι λογικό να γίνονται και υπερβολές. Επιμένω όμως και επαναλαμβάνω ότι σε καμία περίπτωση κανένας αστυνομικός δεν ξεκινάει την πρόκληση της βίας. Παίρνουν συγκεκριμένες εντολές. Θα μείνουμε και θα φτιάξουμε ένα ανθρώπινο φράγμα προκειμένου να αποτρέψουμε τη διέλευση αυτών που θέλουν να διαδηλώσουν. Έτσι. Γιατί δεν αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι οι αστυνομικοί είναι απλά εργαζόμενοι? Τη διέλευση, δεν θέλετε μάλλον δεν θέλετε να ακούτε. Ξέρατε το Σύνταγμα λέει ότι το να διαδηλώνεις είναι συνταγματικό δικαίωμα και εσείς μας το απαγορέψατε και μετά μας λέτε ότι εμείς προκαλέσαμε τα επεισόδια. Πείτε το, συνεχίστε. Μάλλον δεν θέλετε να ακούσετε, συνεχίστε, πείτε ό,τι θέλετε να πείτε και όποτε μας επιτρέψετε να μιλήσουμε, κύριε Τσαγκαράκη. Απαντήστε μας, τα λιγμένα, τα δακρυγόνα, γιατί μας τα ρίξατε? Δεν σας ακούω. Κύριε Κωνσταντόπουλε, μας ακούτε? Εγώ στη θέση μου δεν θα μ' άκουγα. Ναι, πείτε μου. Τα λιγμένα, τα δακρυγόνα, γιατί μας τα ρίξατε? Δεν γνωρίζω αν τα δακρυγόνα είναι λιγμένα ή δεν είναι. Φαντάζομαι ότι το λιγμένο δακρυγόνο δεν έχει και την δύναμη που έχει όταν είναι μέσα στην ημερομηνία μέχρι τη λήξη του. Μπορεί να έχει και το αντίθετο όμως και να προκαλεί καρκίνους, κύριε Κωνσταντόπουλε. Τέλος πάντων, εντάξει, δεν είμαι ειδικός. Αυτή είναι η υλικοτεχνική υποδομή που υπάρχει στην αστυνομία. Δεν νομίζω ότι πρέπει να απολογηθώ εγώ γι' αυτό. Αυτή είναι. Αυτή είναι η υλικοτεχνική υποδομή που υπάρχει στην αστυνομία. Φαντάζομαι ότι μετά από αυτό που λέτε, θα πρέπει κάποιοι οι οποίοι ασχολούνται με το θέμα να εφοδιάσουν πλέον την αστυνομία με πιο καινούργια δακρυγόνα, να μην είναι λιγμένα. Για να απογορεύει τις τελτώσεις να διαδηλώνει. Και δεν τα κοίταξε και κάποιος το πρωί να δει είναι λιγμένα. Είπατε φοιτητές είναι, σκυλιά είναι, να τους τα ρίξουμε. Κάνετε λάθος, κάνετε πολύ μεγάλο λάθος. Ξεκίνησα και είπα ότι οι φοιτητές είναι παιδιά μας, είναι αδέρφια μας, ακούστε με λίγο, το βλέπετε? σε καμία περίπτωση αυτά που λέτε... Δείτε τι ρίξατε στα παιδιά σας. Ναι. Το βλέπετε? Έχετε τηλεόραση μπροστά σας, κύριε Κωνσταντόπουλε, βλέπουμε ότι το δακρυγόνο είναι λιγμένο από το πρώτο του 2005. Ενδεχομένως λοιπόν να μην είχε και την ανάλογη φωνή σας. Αντιλαμβάνομαι και μόνο από τον τόνο της φωνής και τον τρόπο της συμπεριφοράς σας, την ένταση με την οποία βρίσκεστε. Φαντάζομαι λοιπόν και στα επεισόδια τι ένταση θα είχατε. Εγώ θα πω το εξής, κυρία Θεοδακοπούλου, επειδή δεν θέλω να αγιάζω τα γένια μου, ούτε να λέω ότι τα πάντα είναι καλώς μες στην αστυνομία. Θα πω το εξής, ότι όταν επικρατεί μια πολεμική ατμόσφαιρα, είναι λογικό να γίνονται και υπερβολές. Επιμένω όμως και επαναλαμβάνω ότι σε καμία περίπτωση κανένας αστυνομικός δεν ξεκινάει την πρόκληση της βίας. Παίρνουν συγκεκριμένες εντολές. Θα μείνουμε και θα φτιάξουμε ένα ανθρώπινο φράγμα προκειμένου να αποτρέψουμε τη διέλευση αυτών που θέλουν να διαδηλώσουν. Έτσι. Γιατί δεν αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι οι αστυνομικοί είναι απλά εργαζόμενοι? Δεν θέλετε μάλλον δεν θέλετε να ακούτε. Ξέρατε το Σύνταγμα λέει ότι το να διαδηλώνεις είναι συνταγματικό δικαίωμα και εσείς μας το απαγορέψατε και μετά μας λέτε ότι εμείς προκαλέσαμε τα επεισόδια. Πείτε το, συνεχίστε. Μάλλον δεν θέλετε να ακούσετε, συνεχίστε, πείτε ό,τι θέλετε να πείτε και όποτε μας επιτρέψετε να μιλήσουμε, κύριε Τσαγκαράκη. Απαντήστε μας, τα λιγμένα, τα δακρυγόνα, γιατί μας τα ρίξατε? Δεν σας ακούω. Κύριε Κωνσταντόπουλε, μας ακούτε? Εγώ στη θέση μου δεν θα μ' άκουγα. Ναι, πείτε μου. Τα λιγμένα, τα δακρυγόνα, γιατί μας τα ρίξατε? Δεν γνωρίζω αν τα δακρυγόνα είναι λιγμένα ή δεν είναι. Φαντάζομαι ότι το λιγμένο δακρυγόνο δεν έχει και την δύναμη που έχει όταν είναι μέσα στην ημερομηνία μέχρι τη λήξη του. Μπορεί να έχει και το αντίθετο όμως και να προκαλεί καρκίνους, κύριε Κωνσταντόπουλε. Τέλος πάντων, εντάξει, δεν είμαι ειδικός. Αυτή είναι η υλικοτεχνική υποδομή που υπάρχει στην αστυνομία. Δεν νομίζω ότι πρέπει να απολογηθώ εγώ γι' αυτό. Αυτή είναι. Αυτή είναι η υλικοτεχνική υποδομή που υπάρχει στην αστυνομία. Φαντάζομαι ότι μετά από αυτό που λέτε, θα πρέπει κάποιοι οι οποίοι ασχολούνται με το θέμα να εφοδιάσουν πλέον την αστυνομία με πιο καινούργια δακρυγόνα, να μην είναι λιγμένα. Για να απογορεύει τις τελτώσεις να διαδηλώνει. Και δεν τα κοίταξε και κάποιος το πρωί να δει είναι λιγμένα. Είπατε φοιτητές είναι, σκυλιά είναι, να τους τα ρίξουμε. Κάνετε λάθος, κάνετε πολύ μεγάλο λάθος. Ξεκίνησα και είπα ότι οι φοιτητές είναι παιδιά μας, είναι αδέρφια μας, ακούστε με λίγο. Το βλέπετε? Σε καμία περίπτωση αυτά που λέτε... Δείτε τι ρίξατε στα παιδιά σας. Ναι. Το βλέπετε? Έχετε τηλεόραση μπροστά σας, κύριε Κωνσταντόπουλε, βλέπουμε ότι το δακρυγόνο είναι λιγμένο από το πρώτο του 2005. Ενδεχομένως λοιπόν να μην είχε και την ανάλογη